εξ αρχής τις εγκρίσεις για τα ολιγομελή τμήματα στην Τρίτη Λυκείου. Φέτος όμως έχουμε ένα τεράστιο πρόβλημα με τα κενά. Ήδη φτάσαμε, κοντεύουμε Δεκέμβριο. Μόλις αυτή την εβδομάδα συμπληρώθηκαν ένα μέρος των κενών, για να καταλάβετε, η πρώτη και δεύτερη φάση αναπληρωτών κάλυψε μόνο το 50% των κενών. Και αυτή η τρίτη φάση κάλυψε ένα μικρό μέρος του υπόλοιπου 50%. Άρα συνεχίζουμε να έχουμε σχολεία που δεν έχουν εκπαιδευτικούς, ενώ βρισκόμαστε ήδη το Λύκειο των Διαβατών, για παράδειγμα, μόλις αυτή την εβδομάδα έχει φυσικό στην κατεύθυνση, στη Λυκείου. Αυτό σημαίνει ότι χάθηκαν περίπου 60 ώρες. Έτσι, 6 ώρες την εβδομάδα είναι το μάθημα. Αυτή είναι η κατάσταση που ήταν φέτος τραγική και με την ειδική αγωγή και την παράλληλη στήριξη που δεν καλύπτει σε καμία περίπτωση τις ανάγκες των παιδιών που τα χρειάζονται. Να περάσουμε τώρα σε αυτά που αφορούν το Δήμο. Έτσι, παρόλο εμείς και το έτοιμά μας ζητάμε και το Δημοτικό Συμβούλιο να έχει ψήφισμα που να καλεί το Υπουργείο να καλυφθούν όλα τα κενά, έτσι ώστε να μπορούν με τον ίδιο τρόπο όλα τα παιδιά να αντιμετωπίσουν τις εξετάσεις, τουλάχιστον στην Τρίτη Λυκείου. Τώρα, σε σχέση με τη χρηματοδότηση, τα πράγματα είναι πολύ άσχημα. Τα σχολεία δεινοπαθούν από την αρχή της χρονιάς. Εμείς αυτή τη στιγμή χρησιμοποιούμε μελανάκια, στα γενικά λύκεια, εγώ είμαι στο Λυκείο της Καλάστρας, μελανάκια κόκκινου, πράσινου χρώματος, σε μαρκαδόν, μπλε, μαύρο, όλα τα χρώματα της ήριδος, ό,τι μελάνι έχουμε το ρίχνουμε μέσα. Θα μου πείτε, δεν έχετε €1 να αγοράσετε? Έχουμε, δεν θέλουμε να αγοράσουμε. Δεν είναι δικιά μας δουλειά. Εμείς όμως είμαστε πρόθυμοι να συναπαιτήσουμε με το Δήμο τα χρήματα που χρειάζεται. Όπως και για το χαρτί, το φωτοτυπικό, για το τόνερ και για μια σειρά από αναλώσιμα υλικά, τα οποία δεν υπάρχουν στα σχολεία μας. Εδώ είναι και ο διευθυντής του Εργαστηριακού Κέντρου της Σύγκρου, που είναι στην αρμοδιότητά του στο σχολείο το ΕΠΑΛ της Σύγκρου και το ΕΠΑΛ της Καλάστρας. Περισσότερα από 600 παιδιά του Δήμου φοιτούν σε αυτά τα δύο σχολεία και η κατάσταση έχει φτάσει στο απροχώρητο. Αν μπορείτε να του δώσετε και 2 λεπτά να σας αναφέρει, γιατί είναι πολύ σημαντικό. Εγώ θα σταθώ τελικά στις υποδομές, όπου η αναγκαιότητα για το ΕΠΑΛ Καλάστρας είναι πάρα πολύ επίκαιρη. Ξέρω ότι γίνανε κάποια, το παρακολουθούμε την εξέλιξη. Ζήτημα υπάρχει στο ΕΠΑΛ ΓΕΛ της Σύγκρου και η ΕΚ. Δεν είναι μόνο τα κύβο που υπάρχουν στην αυλή και λειτουργούν τάξη μέσα, αλλά είναι και το ζήτημα της συστέγασης 2 τεράστιων σχολείων στον ίδιο χώρο, που έτσι κι αλλιώς έχει και προβλήματα υποδομών. Πέρσι, θυμάστε, 2 φορές φτάσαμε και με τη μεγάλη βροχή και με τα χιόνια να πρέπει να κλείνει μία σκάλα του σχολείου, γιατί έσκαζαν, έγιναν κάποια παρέμβαση, σχεδόν λύθηκε. Πόρτες που δεν υπάρχουν, στις αυλόπορτες, όπως το δικό μου το Λύκειο και αλλού, και φύλαξη. Έχουμε σοβαρό πρόβλημα με φύλαξη. Εμείς ζητάμε να υπάρχουν φύλακες στα σχολεία. Δεν γίνεται οι εκπαιδευτικοί να παίζουν και το ρόλο του φύλακα. Ξέρετε, στο ΓΕΛ Καλάστρας βρισκόμαστε μπροστά, το Λύκειο πίσω το γυμνάσιο, δεν μπορούμε να ξέρουμε τι γίνεται, ποιοι γονείς μπαίνουν, ποιοι δεν βγαίνουν, δεν υπάρχει κανένας έλεγχος. Αυτά όλα έχουν να κάνουν με την ασφάλεια των παιδιών, όπως καταλαβαίνετε, όπως και δεκάδες σημειώματα που σας φέρνουν οι διευθυντές των σχολείων και ζητούν παρεμβάσεις στο σχολείο. Από τζάμια, κουφώματα που πέφτουν, είδα χθες μέσα στην εβδομάδα σε 2 τάξεις πέσανε κουφώματα κτλ. Έχουμε ζητήματα λοιπόν. Δεν θέλω να καταχραστώ το χρόνο που μας δώσατε. Ένα τελευταίο ζήτημα που είχαμε θέσει και πέρσι έχει να κάνει με το ΕΚ. Το ειδικό επαγγελματικό εργαστηριακό κέντρο για παιδιά με ειδικές ανάγκες, το οποίο στεγάζεται αυτή τη στιγμή στον Άγιο Θανάσιο. Συστεγάζεται μαζί με το ειδικό σχολείο. Το κτίριο αυτό, οι προδιαγραφές του ήταν για 45 παιδιά δημοτικού και νηπιαγωγείου. Αυτή τη στιγμή, μαζί με το ΕΚ, στεγάζονται 103 παιδιά.
Η κατάσταση είναι αφόρητη. Οι συνάδελφοι βρίσκονται σε πολύ άσχημη θέση, δεν μπορούν να έχουν χρόνο ούτε για τα διαλύματά τους. Πρέπει να γίνει κτίριο. Γιατί το φέρνουμε εδώ, γιατί από το ΕΕΚ, όπως και το Ειδικό Σχολείο του Αγίου Θανασίου, δέχεται από τους δύο Δήμους παιδιά, το Δήμο Χαλκιδόνα και Δήμο Δέλτα. Βέβαια τώρα άρχισαν να έρχονται παιδιά και από Λαγκαδά, γιατί δεν υπάρχουν συνολικά στον νομό ειδικά σχολεία. Και μία μικρή αναφορά στο λεωφορείο που είχαμε πει για τους αθλητές. Είναι σημαντικό πρόβλημα, αγαπητοί νομικοί σύμβουλοι, το γεγονός ότι οι γυμναστές αναλαμβάνουν την ευθύνη να μεταφέρουν παιδιά στους σχολικούς αγώνες. Με αστικά λεωφορεία ή και με τα αυτοκίνητά τους. Δεν γίνεται αυτό. Έχουμε αναλάβει πάρα πολλές ευθύνες, εκκρεμούν εναντίον μας πάρα πολλά εδέανα την Ελλάδα και πειθαρχικά για συμβάντα που δεν έχουμε εμείς την ευθύνη. Σας καλούμε λοιπόν να ακούσετε τα αιτήματά μας και εμείς είμαστε πρόθυμοι εδώ μαζί σας να συνεργαστούμε και να τα πετύσουμε. Υπάρχουν παραδείγματα από την Ελλάδα, Δήμων που κλείσανε, που συζητούσαμε και προηγουμένως, και απέξαν χρήματα για την παιδεία, για την εκπαίδευση. Ήρθε η δόση, ας πούμε, πριν 20 μέρες, η τελευταία, η τρίτη δόση της χρονιάς. Δεν υπάρχουν, δεν έχουν φτάσει αυτά ακόμη στα σχολεία. Ούτε οι κάρτες είναι σε λειτουργία. Θέλουμε να λυθούν αυτά τα ζητήματα άμεσα. Φτάσαμε ήδη, τελειώνει το Νοέμβριο. Πάει το πρώτο τρίμηνο. Αν επιτρέπετε 2 λεπτά στον κύριο Χατζόπουλο, θα του δώσω το λόγο.